βίντεο σας καταρχάς στην περικοπή δεν με αφήνει να έχει ήχο, δεν ξέρω γιατί. Δεύτερον, δεν με νοιάζει ποιον πιο φτηνό ή πιο ακριβό, ή το Lidl ως Σκλαβενίτς, από εκεί δεν έχω πάρει ούτε θα πάρω ποτέ προϊόντα να φάω. Και όταν βγαίνει η φήμη ή το όνομα για ένα πράγμα, δεν βγαίνει έτσι άσκοπα. Κάποιος λόγος υπάρχει που το έχει δημιουργήσει όλο αυτό από πίσω. Θα πάω να πάρω εγώ τώρα κρουασάν με 45 λεπτά από το Lidl. Τι θα φάω, φελιζόλ με σοκολάτα ή πατατάκια με 1 ευρώ που αν τα κάιψεις μυρίζει λάστιχο καμένο στην άσφαλτο. Μεταξύ ότι τρώμε από εκεί πέρα τα προμηθεύονται από τα Lidl, γιατί είναι και πανφτινα, έτσι. Αυτή είναι η αλήθεια. Μακριά από τα συσκευασμένα, τα έτοιμα τα προϊόντα, μάγκες, γιατί προκαλούν όχι μόνο καρκίνο, τα χειρότερα. Μετά λένε για το τσιγάρο ότι είναι θυστικό και προκαλεί καρκίνο και είναι ο πρώτος παράγοντας για να τον βγάλεις. Εν τω μεταξύ, ο περισσότερος κόσμος που δεν καπνίζει βγάζει καρκίνο και λένε αφού μια χαρά ζωή έκανα. Από τι τον έβγαλα. Έλαντε. Έλεγξε λίγο τη διατροφή σε όλα αυτά που έχει φάει τόσα χρόνια και μετά μίλα. Η διατροφή φταίει.